Καλημέρα. Αφετηρία από Λάρισα σήμερα. Πάμε για θάλασσα. Η θερμοκρασία ακόμα είναι μια χαρά. Πιστεύω αργότερα θα βγάλει πολύ ζέστη. Αλλά για αυτό το λόγο κουβαλάμε και αρκετό νεράκι. Γεια σας. Είμαστε δίπλα στο αεροδρόμιο στη Λάρισα. Εντάξει, τώρα αυτό είναι τύχη. Ακριβώς τη στιγμή που πέρναγα έξω από το αεροδρόμιο, προσγειωθήκαν πάνω από το κεφάλι μου δύο μαχητικά. Μετά από 13 χιλιόμετρα έφτασα στο πρώτο χωριό, Ελευθέριο. Το λέω εγώ το χωριό των Πελαργών, να τα μωρά. Εδώ έχει πάντα πάρα πολλούς πελαργούς και μπροστά μας ακόμα μια φωλιά η οποία έχει μωρά πελαργών. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Να το. Όλο το χωριό είναι γεμάτο πελαργούς. Κι άλλος. Κι άλλη μια φωλιά με μωράκια. Πάντα αυτό το χωριό έδινε ιδιαίτερη προσοχή στις φωλιές των πελαργών. Συνεχίζω τη διαδρομή για να φτάσουμε στη θάλασσα. Η ζέστη σιγά σιγά είναι όλο και πιο έντονη. Πέρασε μια ώρα, η θερμοκρασία έχει ανέβει αρκετά, οπότε λίγη σκιά, λίγο νερό και συνεχίζουμε. Οπότε είμαι έξω από την Αγιά. Φαίνεται εκεί πέρα, σκαρπαλωμένη της πρόπολες. Δεν πάμε από εκεί όμως. Τα εφόδια μας είναι εντάξει, έχω νεράκι, τα αλάτια μου, το φαΐ μου και συνεχίζω κανονικά με σκοπό να φτάσω το συντομότερο δυνατό στη θάλασσα. Διότι εκτιμώ ότι κοντά στο νερό όλα θα είναι καλύτερα και από ομορφιά και από κίνηση και από ξεραΐλα. Για να δούμε. Ωραία, One strong crazy bet on me. Back mid scroll, I'm getting arcane. Walking the wild, walking the wild. Στη θάλασσα. Ακριβώς μετά από 42 χιλιόμετρα από την εκκίνηση στη Λάρισα. Cars play cowgirls and numberless chats. We're feeling just fine in our running hats. Walking the wild, walking the wild. I don't know why. I don't wanna hustle. Φυσάει υπέροχα. Για χαρά θα είμαστε. Ήδη έπεσε 2 βαθμούς η θερμοκρασία, πήγε στο 33. The hustle and the tussle, I don't mind the grind. You and me dancing on the Gideon time, on the Gideon time. Try to unplug. Οπότε για ένα μεγάλο κομμάτι τώρα είναι βόλτα στην παραλία. Try to unplug.
feelings gone. Θα χτυπήσουμε και μια ωραία σόδα. Walking the wild, walking the wild. Βέβαια φυσάει από απέναντι, θα φάμε λίγο αέρα, αλλά δεν πειράζει. We don't know why. Radio playing the cesspool stream. Oh, running down nightmares that used to be dreams. Και αυτή είναι η γέφυρα του Καλατράβα. And I don't know why. I don't mind the hustle and the tussle. I don't mind the grind. Με τέτοιες αντιρρίδες ούτε το ρίο αντίριο. We don't see these signs. I don't mind the hustle. Υπέροχα, υπέροχα δίπλα στο νερό, υπέροχα. Ωραία η κερδίτσα, την αγαπάω. Αλλά άμα είχε και θάλασσα, I don't mind the hustle and the tussle. I don't mind the grind. I don't mind pretending we don't see these signs. 50 χιλιόμετρα. Λογικά η μέση της σημερινής βόλτας, πιστεύω θα βγει 100. Σταμάτησα να φάω κάνα δυο αμύγδαλα και ένα-δυο χουρμάδες. Δεν πεινάω, αλλά έχει ήλιο και η παλμή είναι ψηλότερα από το κανονικό. Υπέροχο. One strong crazy bet on me. Back mid scroll, I'ma get an arcane. Walking the wild, walking the wild. Αυτά είναι. Για τη φόρα με θέα στη θάλασσα. Cars play cowgirls and numberless chairs. Και δεν καταλαβαίνεις καθόλου και τη ζέστη, έχει τόσο άνεμο. Βέβαια κόντρα, αλλά δεν καταλαβαίνεις καθόλου ζέστη. Μονίμως φυσάει. Walking the wild, walking the wild. Ο αέρας εδώ έχει κόψει εντελώς και έχει μια ζέστη, τηγανίζεσαι. The hustle and the tussle, I don't mind the grind. I don't mind pretending we don't see. Αλλά έχω φροντίσει, κουβαλάω μαζί μου τουλάχιστον 3 λίτρα νερό αυτή τη στιγμή. Και στο σακίδιο. The tussle, I don't mind the grind. Οπότε πάμε και βλέπουμε. You and me dancing on the Gideon time, on the Gideon time. Try to unplug it, turn it back on. Try to unplug with the feelings gone. Walking the wild, walking the wild. You don't know why, you don't know why, you don't know why. Radio playing the cesspool stream. Oh, running down nightmares that used to be dreams. Walking the wild, walking the wild. And I don't know why. I don't mind the hustle and the tussle. I don't mind the grind. I don't mind pretending we don't see these signs. I don't mind the hustle and the tussle. 3 ώρες. Έχω καλύψει 63 χιλιόμετρα. Θάλασσα από εδώ από ό,τι βλέπω τέλος. Και πηγαίνουμε προς Στόμιο. Έχει ζέστη τώρα, ό,τι και να λέμε έχει ζέστη. Εντάξει. Το ευχάριστο είναι ότι με το που βρεθεί λίγο σύσκιος άμεσα αισθάνεσαι πάρα πολύ καλύτερα. Αλλά όσο είσαι εκτεθειμένος στον ήλιο είναι δράμα. Ειδικά όταν έχει άπνοια όπως αυτή τη στιγμή. Όταν είχαμε τον κόντρα αέρα ήταν μια χαρά. Απλά πας με 15. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Στις 1 το μεσημέρι
με 37 βαθμούς. Το όνειρο. You know the places that I like. Τι είναι η διαφορά της θάλασσας με το βουνό? Τώρα όση ώρα και να περάσει θα τηγανίζεσαι. Ενώ όταν ανεβαίνεις στο βουνό, το αγαπημένο βουνό, στην αρχή παιδεύεσαι, αλλά με το που φτάσεις στα 1000 μέτρα ύψος όλα είναι τέλεια. Αναπνέεις. Εδώ είναι δράμα. Μόλις έστριξα για Στόβιο και από ό,τι βλέπω με υποδέχτηκαν πολλοί και παχείς ίσκοι. Υπέροχα. When your night's been so long, you try to do right, but everything turned out wrong. Εδώ είναι μια χαρά. Έχει αέρα πάλι και είναι μια χαρά. Επάνω εκεί στα βουνά κοντά στο κόκκινο νερό ήταν δράμα. Εδώ είναι υπέροχα. Και φυσικά, για να μην ξεχνιόμαστε, άλλη μια φωλιά γεμάτη πελαργούς. And we'll go there side by side. Πέταξε ένας. And our breath dancing into the night. Θα στρίψω για να περάσω πάνω από μια γέφυρα για να με βγάλει πλαταμόνα νεοσπόρους. Βέβαια το Komoot και το GPX Studio λένε ότι από εκεί η γέφυρα δεν περνάει. Τους πιστεύω, αλλά για να μην κάνω κύκλο θα κάνω τη στροφή, θα προσπαθήσω να περάσω τη γέφυρα και αν φτάσω εκεί ένα διέξοδο θα γυρίσω πίσω να κάνω το loop. Οπότε είναι συν 10-15 χιλιόμετρα, μπορεί και παραπάνω. Ας ελπίσουμε να περνάει η γέφυρα. Που έλεγες στα 35 μου ότι στα 55 μου θα βγαίνω να κάνω 70 χιλιόμετρα μέσα στον ήλιο, θα σου έλεγα είσαι τρελός. Είσαι τρελός. Βέβαια στα 35 μου ήμουνα συν 30 κιλά από ό,τι είμαι τώρα. Οπότε σίγουρα όλα παίζουν το ρόλο τους. Βρήκα έναν ντόπιο. Η γέφυρα έχει πέσει. Άρα καλά λέει το GPX Studio και το Komoot. Όμως μου είπε, αφού είσαι λέει με το ποδήλατο, το παίρνεις στα χέρια και περνάς από την κήτη. Άρα από ό,τι φαίνεται πάμε. Αριστερά μας φαίνεται ο Όλυμπος και το λιτόχωρο. Και ναι, έχει πέσει. Έσπασε το κεντρικό υποστήριγμα και έκατσε μέσα στο νερό. Οπότε κατηφορίζουμε σιγά σιγά. Και προφανώς θα ανέβω με τα πόδια μετά, είναι μιλάμε 300 μέρες ανάβαση για να ανέβεις. Γι' αυτό λέω παπούτσια και πετάλια gravel. Ούτε κούρσα,
Ούτε τίποτα άμα κάνεις τέτοια Ταρζάν. Άντε τώρα να περπατάς εδώ με τα κλιπών. Οπ, φτάσαμε μέσα στην Κίτη. Δεν με πειράζει καθόλου που σμπρώχνω. Από το να έκανα όλον εκείνον τον γύρο, ο οποίος είναι και άχαρος, έπρεπε να πάω από Εθνική Οδό. Προτιμώ αυτό. Και περάσαμε, αυτό ήταν. Πηγαίνουμε για κουλούρι. Καλύτερα είναι εδώ, πολύ καλύτερα και πανέμορφα, γεμάτος ο τόπος με ηλιοτρόπια, αλλά 38 βαθμούς Κελσίου. Να και τα ηλιοτρόπια. Με πλαίσιο, με φόντο τον Όλυμπο. Υπέροχα, υπέροχα, μαγικά. Και θέλουμε περίπου άλλα 20 χιλιόμετρα. Θα περάσουμε νέους πόρους, Πλαταμόνα. Πλαταμόνα. Άλλαξα και μπαταρία στην κάμερα, έμεινα από μπαταρία. Συνεχίζουμε την πορεία μας, θαλασσίτσα. Συνεχίζουμε την πορεία μας να πάμε προς... να περάσουμε τον Πλαταμόνα, να ανεβούμε το κάστρο του Πλαταμόνα και μετά από εκεί βλέπουμε. Το Κάνιον Παλικάρι. Πολύ ξεκούραστο ποδήλατο. Πάρα πολύ ξεκούραστο ποδήλατο. Και αυτή εδώ η ντίζα της Έλλας προστατεύει τη μέση, μια χαρά. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Υπέροχα, χτύπησα και κανένα δυο δαμάσκηνα, 2-3 αμυγδαλάκια και βουρ! Λοιπόν, βόλτα του πελαργού τέλος. 5 ώρες και 10 λεπτά, 99 χιλιόμετρα και μισό, όχι 100, 99 χιλιόμετρα και μισό. Δεν θα κάνω άλλα 500 μέτρα, έτσι θα μείνει στο Strava, 99 μισό. Οπότε πιστεύω είναι η κατάλληλη στιγμή για βούτα. Άντε για χαρά.